πεις. Παντελή, Παντελή, έχουμε στείλει email που ενημερώνουμε ότι έχει βγει καινούργια έκδοση ή όχι ακόμα. Ναι, έχουμε. Εντάξει, ωραία. Καλησπέρα και πάλι. Ελπίζω να ακούγομαι σε όλους κανονικά. Ό,τι χρειάζεστε, είτε απορίες, είτε αν έχετε κάποιο πρόβλημα, μπορείτε να στείλετε και στο chat. Οπότε να κοιτάξουμε να το λύσουμε. Οπότε κανονικά ξεκινάμε να δούμε λίγο. Ε, Αποφασίσαμε να κάνουμε μια πρώτη συνάντηση σήμερα, να δούμε λίγο τι νέο υπάρχει στην καινούργια έκδοση του Solid Edge 2026. Ελπίζω, αν όχι όλοι οι περισσότεροι, να έχετε λάβει το ενημερωτικό mail για την καινούργια έκδοση. Βρισκόμαστε ήδη στο πρώτο update της έκδοσης. Γενικά είμαστε σε ένα καλό και σταθερό σημείο. Ήδη κάποιες εταιρείες και κάποιοι από τους παρόντες το χρησιμοποιούν την καινούργια έκδοση, οπότε νομίζω σιγά σιγά μπορούμε να προχωρήσουμε και οι υπόλοιποι με την εγκατάσταση της καινούργιας έκδοσης. Λοιπόν, οπότε πάμε να δούμε λίγο τα highlights του Solid Edge 2026. Έχουμε και καινούργιες εντολές, έχουμε και καινούργιες επιλογές στις ρυθμίσεις. Από assembly, έχουμε στο drafting, έχουμε σε design, sheet metal, έχουμε κάποια πραγματάκια. Θα τα δούμε όχι ούτε αναλυτικά ούτε συνοπτικά, κάτι στο ενδιάμεσο, με μια παρουσίαση. Ό,τι απορία έχετε μας τη στέλνετε και εννοείται θα χαρούμε και μελλοντικά μπορούμε και μετά ατομικά με τον καθέναν, αν κάποιος θέλει να επενδύσει λίγο παραπάνω χρόνο και μια μικρή εκπαίδευση στις νέες δυνατότητες της καινούργιας έκθεσης. Λοιπόν, άρα να ξεκινήσουμε λίγο με κάποιες καινούργιες επιλογές που έχουμε In the σε evolving world of επίπεδο. design, your Στον workspace should ήχο. adapt. Λοιπόν, γενικά κάποιες επιλογές UI και ρυθμίσεων στο Solid Edge. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς είστε λάτρεις του σκοτεινού theme σε Windows, σε Office κτλ. Στην καινούργια έκδοση έχουμε πλέον αυτή την επιλογή επιτέλους. Εγώ προσωπικά είμαι. Οπότε έχουμε πλέον την επιλογή για το Dark Theme, που βλέπετε πως έχει προσαρμοστεί πλέον το περιβάλλον εργασίας του Solid Edge με την καινούργια παλέτα χρωμάτων, η οποία φυσικά, εντάξει, αυτή η ρύθμιση υπάρχει και από παλαιότερες εκδόσεις, μπορεί να συνοδευτεί και με μια πιο σκουρά επιφάνεια εργασίας, κεντρική επιφάνεια εργασίας. Οπότε, από εδώ και πέρα, για όσους επιθυμούν, μπορούν να συνεχίσουν να δουλεύουν σε μια τέτοια χρωματική παλέτα. Εννοείται στα πλαίσια που όλες οι εφαρμογές έχουν πλέον έναν βοηθό AI. Η Siemens ένταξε την αντίστοιχη λειτουργία και στο Solid Edge, οπότε βλέπουμε πλέον μιλάμε και το Solid Edge Copilot, το οποίο θα είναι στις καρτέλες στα δεξιά ή στα αριστερά, όπου τις έχει ο καθένας τοποθετημένες, στο οποίο εμείς μπορούμε να ρωτάμε πράγματα σχετικά με το Solid Edge και να μας καθοδηγεί ως προς τη λύση. Δηλαδή μια πολύ καλύτερη βοήθεια ουσιαστικά πλέον εντός του Solid Edge. Και παραδείγματος χάρη να δούμε λίγο τα αποτελέσματα αυτής της αναζήτησης. Ελπίζω αρκετοί από εσάς να γνωρίζετε πώς μπορούμε να τραβήξουμε τα settings και τα preferences τα οποία έχουμε στο Solid Edge μέσω της εφαρμογής Settings and Preferences Wizard.
η οποία πλέον έχει και μια καινούργια δυνατότητα να αποθηκεύουμε τις ρυθμίσεις αυτές σε cloud. Επομένως, θα δούμε τώρα κάνοντας ένα capture των ρυθμίσεων που έχει το Solid Edge αυτή τη στιγμή. Εκτός από το local path που ήταν η επιλογή μέχρι τώρα, πλέον μπορούμε να αποθηκεύσουμε τις ρυθμίσεις αυτές και σε κάποια διεύθυνση στο cloud για να έχουμε πρόσβαση από πολλούς και διαφορετικούς υπολογιστές, έτσι ώστε όλοι οι μηχανικοί να δουλεύουν με κάποια standard settings ή κάποιες επιλογές standard που καθορίζονται από την πολιτική της εταιρείας. Λοιπόν, τώρα κάποιες πιο μικρές αλλαγές σε επίπεδο επιλογών και UI. Οι εντολές hide και show αντίστοιχα εντάσσονται στο κουμπί του undo. Οπότε βλέπουμε ότι παραδείγματος χάρη εμφανίζουμε τα sketch, κρύβουμε τα sketch. Μέχρι τώρα δεν μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό. Μπορούμε πλέον, βλέπετε, ότι κάνοντας undo ακυρώνουμε την ορατότητα κάποιων sketch, κάποιων planes, οτιδήποτε. Επομένως πλέον όλες αυτές οι επιλογές εντάσσονται στα πλαίσια του undo και redo. Οπότε μπορούμε πιο εύκολα και πιο γρήγορα, δεν χρειάζεται χειροκίνητα να κρύβουμε και να εμφανίζουμε ξανά κάποια πράγματα. Μέσω του undo και redo μενού μπορούμε να επανέλθουμε σε κάποια κατάσταση πρώτερη από αυτή που είμαστε τώρα. Λοιπόν, επόμενη επιλογή, και ξέρω και προσωπικά κάποιους που δουλεύουν με αυτόν τον τρόπο και την περίμεναν. Βασικά, Παντελή, μας λέει ένας συνάδελφος ότι δεν μπορεί να γράψει στο chat. Δεν ξέρω αν μπορείς να δοκιμάσεις εσύ να στείλεις κάτι. Ενδεχομένως και οι υπόλοιποι έχουν κάποιο τέτοιο θέμα. Μπορείς να δοκιμάσεις να γράψεις κάτι στο chat, να δούμε. OK, το κοιτάμε στο ενδιάμεσο. Λοιπόν, δεν ξέρω πόσοι από εσάς χρησιμοποιείτε το Parts Library, την αναζήτηση μέσα το Parts Library. Πάντως, όσοι από εσάς το χρησιμοποιούσατε ή ελπίζω από εδώ και πέρα να το χρησιμοποιείτε, ήταν λίγο περιοριστικό το μενού ως προς τα properties τα οποία μπορούμε να έχουμε και να φιλτράρουμε τα αρχεία μας. Ειδικά για όσους έχουν ενεργοποιήσει το data management, ήταν δύσκολο η χρήση αυτού του μενού γιατί δεν μπορούσαμε να εισάγουμε κάποια custom properties όπως ξέρω εγώ, το title ή το revision ή ξέρω εγώ, κάποιον κωδικό ERP ή κάποιον προμηθευτή κτλ. Πλέον με την έκδοση 2026 το μενού αυτό γίνεται πλήρως τροποποιήσιμο όπως βλέπετε. Δηλαδή ό,τι θα μπορούσαμε να κάνουμε στο μενού του Windows Explorer μπορούμε να το κάνουμε πλέον και σε αυτό το μενού του Parts Library εντός του Solid Edge και να προσθέσουμε και να αφαιρέσουμε properties και custom properties όπως είδαμε με την επιλογή και έτσι να καταφέρουμε να έχουμε ένα πολύ πιο προσωποποιημένο μενού αναζήτησης για να είμαστε σίγουροι ότι διαλέγουμε ακριβώς το αντικείμενο και το αρχείο το οποίο θέλουμε. Τώρα, από εκεί και πέρα, γενικά θα δούμε λίγο μια σύγκριση προηγούμενων εκδόσεων του 2025 και του 2026. Έχουν γίνει αρκετές αλλαγές οπτικές, ας το πούμε έτσι. Δηλαδή, κάποια μενού, κάποιες εντολές έχουν αλλάξει λίγο το interface τους. Θεωρώ προς το καλύτερο και εγώ προσωπικά. Έχουν κάπως καταργηθεί, όπως βλέπετε αριστερά, είναι η έκδοση του 2026, μια απλή εντολή γραμμής ή θα δούμε και κάποιες άλλες εντολές που όλοι ξέρουμε ότι υπήρχαν αυτά τα drop-down menu και για να επιλέξουμε να αλλάξουμε ας πούμε, το τι γραμμή θέλουμε έπρεπε να μπούμε σε ένα menu ή χαρακτηριστικά ας πούμε, στο project του sketch ή στα ράδια. Γενικά πολλές επιλογές κρυβόντουσαν πίσω από πολλά υπομενού, τα οποία η αλήθεια είναι χρειαζόμασταν να αφιερώσουμε έναν κάποιο χρόνο για να κάνουμε κάποιες αλλαγές. Και δεξιά βλέπετε παράλληλα πως τα μενού αυτά έχουν τροποποιηθεί και αυτές όλες οι υποεπιλογές υπάρχουν με πολύ πιο εύκολα εικονιδιάκια στο αρχικό μας μενού, οπότε έχουμε πολύ πιο εύκολη πρόσβαση. Γενικά όλα αυτά τα βήματα τα κάνει Siemens, πλέον το Solid Edge ονομάζεται Design Center, όπως και το NX, επομένως η Siemens κινείται σε μια κοινή κατεύθυνση NX Solid Edge, ονομάζεται όλο αυτό το οικοσύστημα Design Center και επομένως κάπως τα μενού, τα εικονίδια, οι επιλογές κάπως έχουν αρχίσει σιγά σιγά και συγχρονίζονται μεταξύ αυτών των δύο συστημάτων για να μπορούν και οι χρήστες είτε που δουλεύουν και τα δύο είτε για μετάβαση από το ένα στο άλλο να είναι λίγο πιο εύκολη όλη αυτή η διαδικασία. Λοιπόν, τώρα
Εκτός των μενού, μια επίσης καινούργια επιλογή ε, είναι όταν κλείνουμε μαζικά τα αρχεία μας, τα οποία έχουμε ανοιχτά αυτή τη στιγμή. Όπως θυμάστε, θα έπρεπε ξεχωριστά σε ένα-ένα, δηλαδή θα μας έβγαζε ένα αντίστοιχο μενού που θα έλεγε αν θέλουμε να σώσουμε ή να μην σώσουμε κάθε ένα ξεχωριστά από τα assembly και τα parts μας. Επομένως πλέον έχουμε μια πιο μαζική επιλογή να κάνουμε ένα σώσιμο σε όλα τα αρχεία. Να πάω λίγο πίσω να το ξαναδούμε. Επομένως, κλείνοντας το Solid Edge, μπορούμε με ένα κουμπί κατευθείαν είτε να σώσουμε όλα τα ανοιχτά αρχεία, είτε να ακυρώσουμε όλες τις αλλαγές, οπότε να εξοικονομήσουμε χρόνο από το να έπρεπε ένα-ένα να επιλέγαμε τα αρχεία και τα μοντέλα τα οποία θέλαμε να σώσουμε ή να μην σώσουμε. Οπότε, αυτές είναι οι γενικές αλλαγές, όπως είπα, σε θέματα επιλογών, μενού, UI κτλ. Και να δούμε τώρα λίγο κάποια πραγματάκια καινούρια τα οποία υπάρχουν στο κομμάτι του mechanical design, οπότε αφορά assembly, modeling και drafting. Και να ξεκινήσουμε πιο αρχικά με τις καινούργιες εντολές και επιλογές που υπάρχουν στο drafting. Οπότε καινούργια εντολή, καινούργια δυνατότητα, είτε εντάξει, synchronous order δεν έχει ιδιαίτερη σημασία, βλέπουμε όμως πάνω δεξιά την καινούργια εντολή, η οποία λέγεται automatic drawings. Η Siemens στην καινούργια έκδοση 2026 στο Solid Edge έχει ενσωματώσει τη δημιουργία αυτόματων drafting αρχείων με την βοήθεια του AI, το οποίο συμπληρώνει τις απαιτούμενες όψεις αλλά και τις απαιτούμενες διαστάσεις. Επομένως, βλέπουμε το βασικό μενού, από το οποίο θα κάνουμε τις βασικές μας επιλογές, θα διαλέξουμε δηλαδή το template το οποίο θέλουμε, αν θέλουμε τι φύλλο χαρτί είναι, αλλιώς βάσει του μεγέθους του κομματιού το οποίο ζητάμε να παράξουμε, αυτόματα το Solid Edge, το AI, διαλέγει και φύλλο χαρτί, τις όψεις, τις βασικές, από πού θα ξεκινήσουμε την τοποθέτηση των όψεων και όπως βλέπουμε με ένα απλό κουμπί έχουμε το συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Να αναφέρουμε ότι αυτή η καινούργια λειτουργία του AI και των αυτόματων σχεδίων μπορεί να διαχειριστεί και ορθογωνικές όψεις και ημιτομές και ISO. Οπότε όπως βλέπουμε αυτόματα και στις δύο περιπτώσεις το Solid Edge έχει δημιουργήσει τις απαιτούμενες ορθογωνικές όψεις και την αντίστοιχη ισομετρική. Φυσικά το αποτέλεσμα αυτής της αυτόματης διαδικασίας είναι διαχειρίσιμο, έτσι, δεν είναι ότι πετάει ένα αυτόματο αποτέλεσμα το οποίο εμείς δεν μπορούμε να το επεξεργαστούμε. Φυσικά όλες οι διαστάσεις, όλες αυτές οι όψεις είναι σαν να τις τοποθετήσαμε εμείς, όμως έχουμε γλιτώσει ενδεχομένως ένα 70 με 80% του χρόνου, του χειροκίνητου χρόνου που θα απαιτούνταν από δικιά μας πλευράς προκειμένου να δημιουργήσουμε ένα τέτοιο διδιάστατο μηχανολογικό σχέδιο. Λοιπόν, επίσης, καινούργια επιλογή στο drafting περιβάλλον, αρκετά σημαντική κιόλας θεωρώ, είναι η ιστορία του revisioning. Πάμε να δούμε ένα παράδειγμα. Κάνουμε κάποιες αλλαγές σχεδιαστικές στο 3D μοντέλο μας, συγκεκριμένα χρησιμοποιώντας και σύγχρονους, επομένως λίγο πιο γρήγορα κάνουμε τις αλλαγές τις οποίες θέλουμε. Φυσικά, όπως είδαμε κιόλας, υπενθυμίζουμε την επιλογή Open Draft από το Data Management για να βρούμε πολύ πιο γρήγορα και εύκολα το μηχανικό σχέδιο το οποίο είναι συνδεδεμένο με το συγκεκριμένο τρισδιάστατο μοντέλο μας και βλέπουμε την καινούργια επιλογή, το μενού εδώ πάνω, το οποίο είναι το Revision Table, όπου ουσιαστικά καταγράφεται, έχουμε την επιλογή δηλαδή να ζητήσουμε να καταγράφεται η ιστορία των αλλαγών μας η διαστασιολογική στην προκειμένη περίπτωση, οπότε βλέπουμε πώς συμπληρώνεται το μενού μας βάσει των αλλαγών των οποίων μόλις κάναμε, έτσι. Άρα το Revision A ήταν η αρχική μας σχεδίαση, στο δεύτερο Revision έχουν προσθεθεί οι δύο σχεδιαστικές αλλαγές που κάναμε, άρα μπορούμε να δημιουργήσουμε το συγκεκριμένο πίνακα με τα αντίστοιχα descriptions, όπου ενημερωτικά μπορούμε να αναφέρουμε τι έχει αλλάξει στην πράξη και εννοείται από αριστερά, όπως βλέπετε, στο μενού αυτό μπορούμε να δημιουργήσουμε και κάποια balloons για να κάνουμε highlight, ας πούμε β1, β2 είναι δύο αλλαγές που κάναμε, που έχουν γίνει αυτές οι αλλαγές. Οπότε αυτό θεωρώ ότι είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα στο περιβάλλον του drafting, γιατί θα μας βοηθήσει, ειδικά όσους δουλεύουν με revisions, θα μας βοηθήσει
να έχουμε μια πιο ξεκάθαρη καταγραφή της ιστορικότητας όλων αυτών των αλλαγών. Ένα βήμα το οποίο θεωρώ ότι έλειπε μέχρι τώρα στο Solid Edge. Για όσους επίσης χρήστες, το επόμενο βήμα δουλεύουν δύο πράγματα. Αρχικά στην καινούργια έκδοση μπορούμε πλέον να εισάγουμε custom σύμβολα στο μηχανολογικό περιβάλλον και θα δούμε εδώ ένα ενδεχομένως ωραίο παράδειγμα. Βλέπουμε το custom σχεδιάκι ότι θέλουμε να δείξουμε ότι η διάμετρος 203 αφορά τα κέντρα των συγκεκριμένων οπών. Επομένως μπορούμε εμείς να φτιάξουμε τα δικά μας σύμβολα και να τα εισάγουμε σαν prefix ή κάποιο outfix στο design και drafting του Solid 26. Έτσι. Οπότε, αν κάποιοι από εσάς χρειάζεστε και χρησιμοποιείτε κάποιο custom σύμβολο, το οποίο θα θέλατε να βγαίνει πολύ πιο εύκολα πλέον στο Solid Edge, να το δούμε στην πράξη, έτσι, να το φορτώσουμε στη βιβλιοθήκη του Solid Edge για να μπορείτε κι εσείς, όπως βλέπουμε στο συγκεκριμένο παράδειγμα, να εμφανίζετε αυτά τα σύμβολα εντός των μηχανολογικών σχεδίων. Τώρα από εκεί και πέρα κάποιες βελτιώσεις ουσιαστικά περισσότερο έχουν γίνει στο whole table, στην εντολή whole table. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς χρησιμοποιείτε τέτοια μενού στα μηχανολογικά σας σχέδια. Βλέπουμε παραδείγματος χάρη τη δημιουργία ενός πίνακα με τις οπές αναλυτικά και πλέον με την καινούργια έκδοση αυτό που δεν υπήρχε μέχρι τώρα, αυτόματα τραβιούνται και οι ανοχές, οι πίνακες των ανοχών. Δηλαδή βλέπουμε στο μέγεθος των οπών αυτόματα έχουν συμπεριληφθεί και οι κλάσεις των ανοχών, οι τα 7 και τα 8. Έτσι. Κάτι το οποίο δεν γίνονταν μέχρι τώρα αυτόματα τουλάχιστον. Επομένως από την έκδοση 2026 και μετά μπορούμε να δουλεύουμε πολύ πιο γρήγορα και εύκολα τέτοιους είδους πληροφορίες, τέτοιους είδους πίνακες. Λοιπόν, ακόμα κάποιες αλλαγές σε επίπεδο drafting. Μία από τις δυνατότητες οι οποίες είχαν προσθεθεί σε κάποια από τις τελευταίες εκδόσεις Solid Edge, νομίζω ήταν η 24 ή 2025, ήταν τα decals. Βλέπω κάποιος έχει γράψει στο chat, οπότε θεωρώ ότι δεν θα πρέπει να υπάρχει πρόβλημα και με τους υπόλοιπους. Τι μου πες? Okay. Λοιπόν, ήταν τα decals, τα οποία όμως μπορούσαμε να τα δούμε στο 3D, μπορούσαμε να τα δούμε και στο assembly, δεν μπορούσαμε όμως να τα εμφανίσουμε στο drafting, το οποίο περιόριζε κάπως την χρήση του, είναι η αλήθεια, γιατί πολλά από αυτά θέλουμε να τα δείξουμε στα μηχανολογικά μας σχέδια. Επομένως, πλέον έχουμε τη δυνατότητα, όπως βλέπετε, να χρησιμοποιούμε τα decals και να τα καλούμε εντός των drafting σχεδίων μας για πιο εύκολα και κατανοητά μηχανολογικά σχέδια. Λοιπόν, καινούργια εντολή, η οποία προσωπικά θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ χρήσιμη, αλλά έχει και δύο δυνατότητες, ενώ αυτό που θα δούμε σαν αποτέλεσμα δουλεύει για δύο τρόπους. Υπάρχει καινούργια επιλογή για δημιουργία επίπεδου, είναι το mid-plane, κάτι το οποίο θεωρώ ότι έλειπε από το Solid Edge. Επομένως επιλέγουμε δύο επιφάνειες και μας δημιουργεί ένα επίπεδο αναφοράς στον μέσο αυτών των δύο επιφανειών. Έτσι, βλέπουμε πόσο πιο εύκολα πλέον, με κάτι το οποίο μέχρι τώρα θα έπρεπε να το κάνουμε ενδεχομένως με κάποιο normal to curve ή τέλος πάντων να κάνουμε κάποιο parallel plane και να διαλέγουμε μετά κάποιο midpoint. Με μια τέτοια διαδικασία πλέον με ένα κουμπί μπορούμε να επιλέγουμε το mid-plane, να διαλέγουμε τις δύο επιφάνειες τις οποίες θέλουμε και αυτόματα δημιουργείται ένα επίπεδο στο μέσο τους. Και αυτό όμως συνοδεύεται για αυτούς που έχουν ή ενδιαφέρονται για κάποια άδεια Solid Edge PMI, συνοδεύεται από αυτόματη διαστασιολόγηση του τεμαχίου, του 3D, ως προς αυτό το επίπεδο. Δηλαδή βλέπουμε την καινούργια επιλογή στο PMI, το Auto Dimensioning, όπου επί της ουσίας διαλέγουμε το επίπεδο ή τα επίπεδα τα οποία θέλουμε να ορίσουμε ως αναφορά και βλέπουμε πώς προκύπτουν PMI διαστάσεις, έτσι, να το ξεκαθαρίσω. Δεν είναι σύγχρονος διαστάσεις, δηλαδή μέσω αυτών δεν μπορούμε να αλλάξουμε το μοντέλο. Όμως αυτές τις διαστάσεις μπορούμε μέσω του PMI να τις χρησιμοποιήσουμε μετά και για το μηχανολογικό μας σχέδιο. Έτσι. Μπορούμε να τις τραβήξουμε δηλαδή μετά και στο drafting αρχείο. Οπότε βλέπουμε πως
και έχουμε πλέον τη δυνατότητα να δημιουργούμε αυτόματα και πιο γρήγορα επίπεδα στο μέσο δύο επιφανειών, αλλά και να χρησιμοποιήσουμε μετά κάποια από αυτά τα επίπεδα προκειμένου να δημιουργήσουμε αυτόματα τις διαστάσεις για το PMI στο 3D και μετά αυτές τις διαστάσεις να τις τραβήξουμε και στις όψεις τις οποίες έχουμε δημιουργήσει εμείς στο μηχανολογικό μας σχέδιο. Λοιπόν, και σαν τελευταία επιλογή, νομίζω στο κομμάτι του drafting τουλάχιστον, είναι ξανά στο επίπεδο PMI, είναι το 3D PDF. Ξανά δεν ξέρω, ίσως με αρκετούς από εσάς το έχουμε συζητήσει σαν επιλογή. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος επικοινωνίας, ουδέτερης επικοινωνίας με συνεργάτες, με πελάτες κτλ. Μπορούμε να σώζουμε PDF αρχεία τα οποία εμπεριέχουν τρισδιάστατες όψεις και πλέον στην καινούργια έκδοση του Solid Edge 2026 αυτό το εργαλείο έχει γίνει ακόμα πιο ισχυρό. Να δούμε αμέσως ένα παράδειγμα. Μπορούμε να συνδυάσουμε διαφορετικές όψεις, ενώ μέχρι τώρα επί της ουσίας μπορούσαμε να κάνουμε ένα Save as Translated σε 3D PDF και να έχουμε το 3D μοντέλο μας που είχαμε επιλέξει για να μπορέσουμε να το γυρνάμε, να το βλέπουμε μέσα στο PDF και να κάνουμε και κάποιες πολύ βασικές μετρήσεις. Πλέον μπορούμε να δημιουργήσουμε πολύ πιο ισχυρά PDF, μπορούμε να συνδυάσουμε όπως βλέπετε εδώ όψεις, να δημιουργήσουμε δηλαδή μια παλέτα όψεων διαφορετικών, στις οποίες όμως μπορούμε να εμφανίσουμε και τις τομές μας, δηλαδή να φτιάξουμε κάποιες τομές με το εργαλείο το αντίστοιχο και να τις εμφανίσουμε σε οποιαδήποτε από αυτές τις όψεις θέλουμε και αυτό μετά να το αποθηκεύσουμε σε μορφή 3D PDF. Επομένως βλέπουμε δεξιά ότι έχουμε φτιάξει ένα set όψεων και βλέπουμε εδώ το αποτέλεσμα ανοιγμένο σε Acrobat που έχουμε όλη αυτή την πληροφορία την οποία θέλουμε από το BOM, από όλο αυτό το σύνολο των όψεων εδώ κάτω για να διαλέξουμε ποια θέλουμε να δούμε και εννοείται υπενθυμίζουμε ότι η βασική δυνατότητα που έχει αυτό το 3D PDF είναι ότι μπορούμε να περιστρέψουμε το μοντέλο μας έχοντας απλώς ένα Acrobat Reader και να έχουμε μια τρισδιάστατη απεικόνηση του αντικειμένου μας σε πολύ πιο απλή μορφή. Λοιπόν, αυτά και όσον αφορά το drafting, κατά κύριο λόγο, αρκετές καινούργιες επιλογές, θεωρώ αρκετά χρήσιμα καινούργια εργαλεία, οπότε θα χαρώ πολύ να δω αρκετούς από εσάς να τα χρησιμοποιείτε στο άμεσο μέλλον και ελπίζω να βοηθήσουν και να επιταχύνουν την καθημερινότητά σας όλα αυτά τα καινούργια εργαλεία που είδαμε και να συνεχίσουμε τώρα λίγο στο κομμάτι του assembly, έτσι, να δούμε τι καινούριο έχουμε σε επίπεδο assembly και τι καινούριο έχουμε μετά σε επίπεδο design και sheet metal, έτσι. Οπότε, μια καινούργια επιλογή και εντολή η οποία έχουμε σε επίπεδο assembly, κατά κύριο λόγο, είναι έχουμε ένα καινούργιο format, επομένως μπορούμε να εξάγουμε τα αρχεία μας σε καινούργιο format, το οποίο format είναι το DSTV. Ελπίζω κάποιοι από εσάς να το χρειάζεστε και να το γνωρίζετε, επομένως πλέον θα έχετε τη δυνατότητα να εξάγετε τα αρχεία σας σε αυτή τη μορφή. Επί της ουσίας μιλάμε για πρωτόκολλα επικοινωνίας με software τα οποία κάνουν αναλύσεις στατικές, δηλαδή ουσιαστικά είναι format τα οποία αφορούν σιδηροκατασκευές, έτσι. Άρα μιλάμε για σίδερα, μιλάμε για frames, μιλάμε για κιλοδοκούς και αυτά τα αρχεία βγαίνουν σε αυτή τη μορφή και είναι κατάλληλα αυτά τα αρχεία για εισαγωγή σε μηχανήματα τύπου πριόνια, τύπου laser, έτσι. Οπότε είναι συμβατή η κατάληξή τους με μηχανήματα τα οποία θέλουν ένα τέτοιο αρχείο, ας πούμε .nc, για εισαγωγή προκειμένου να μεταπρογραμματιστούν οι κατεργασίες οι οποίες πρέπει να γίνουν. Και βλέπουμε εδώ σε έναν ουδέτερο 3D viewer πως το αρχείο το οποίο εξάγαμε εμείς σε format DSTV φορτώνει κανονικά και μπορούμε από εκεί πέρα να ξεκινήσουμε την κατεργασία του. Αν οποιοδήποτε από εσάς έχετε αυτή την ανάγκη ή δουλεύει με τέτοια συστήματα, θα χαρώ πολύ να ξανασυζητήσουμε λίγο, να δούμε αναλυτικότερα πώς θα μπορούσε να βοηθήσει αυτό το νέο format, γιατί ενδεχομένως να διευκολύνει κάποιες καταστάσεις στις οποίες θα έπρεπε εσείς να εξάγετε ενδεχομένως σε κάποιο step ή κάποια άλλη μορφή αρχείου και να το εισάγετε σε κάποιο τρίτο λογισμικό για να καταλήξετε στην επιθυμητή μορφή. Λοιπόν, ξανά τώρα σε επίπεδο assembly στη συνέχεια, μια πολύ ωραία καινούργια επιλογή, συνδυασμός
από το PMI και ενός καινούριου option. Οπότε βλέπουμε πηγαίνοντας στα assembly options έχουμε πλέον μια καινούργια επιλογή η οποία λέγεται Store Section Geometry for Translation. Τι κάνει αυτό? Μέχρι τώρα αν κάναμε save σε step θα έπρεπε να κρύψουμε τα αρχεία τα οποία δεν θέλουμε να εμφανίσουμε και να επιλέξουμε Export Displayed Only από τις ρυθμίσεις εξαγωγής του αρχείου. Πλέον όμως έχουμε μια πολύ ισχυρότερη δυνατότητα από αυτό. Μπορούμε να δημιουργήσουμε τις τομές τις οποίες θέλουμε με το αντίστοιχο εργαλείο από την καρτέλα του PMI, το Section by Plane, το οποίο είναι δυναμικό με το μοχλό. Έτσι, οπότε μπορούμε να δημιουργήσουμε μια ημιτομή, να συνδυάσουμε δηλαδή περισσότερα επίπεδα. Θα δούμε δηλαδή θέλουμε να κάνουμε export ουσιαστικά αυτές τις τρεις δεξαμενές και όλο τον εξοπλισμό ο οποίος είναι perks των δεξαμενών αυτών. Θέλουμε όμως να αποκρύψουμε όλη την υπόλοιπη πληροφορία. Φυσικά δεν μιλάμε ότι απλώς έχουμε κρύψει, έχουμε εμφανίσει κάποιο κομμάτι αυτή τη στιγμή. Έχουμε κόψει το assembly μας στην πολύ συγκεκριμένη περιοχή. Έτσι. Άρα η νέα επιλογή που έχουμε είναι ότι όταν κάνουμε πλέον save as, μπορούμε να κάνουμε save as translated και στις ρυθμίσεις πλέον, αν πάμε στα options δηλαδή, παραδείγματος χάρη ας δούμε σε format step, άμα πάμε στα options έχουμε πλέον την καινούργια επιλογή η οποία λέει export sectioned bodies. Okay. Οπότε με αυτή την επιλογή ενεργοποιημένη πλέον σώζουμε σε step ή και σε οποιοδήποτε από τα υπόλοιπα format, JT, Parasolid, μόνο το κομμάτι το οποίο είναι ορατό από τις τομές. Έτσι, δηλαδή το Solid Edge λαμβάνει υπόψη του και βλέπουμε ανοίγοντας πίσω το step το οποίο μόλις εξάγαμε πως φαίνεται η περιοχή μόνο αυτή που ήταν επιλεγμένη από τις τομές. Ελπίζω ότι θα βοηθήσει πάρα πολύ αυτό με την επικοινωνία που έχετε με τους συνεργάτες σας, με τους πελάτες σας, έτσι, γιατί προφανώς πολλές φορές θέλουμε να στείλουμε κάποια σχέδια αλλά σε ένα μεγάλο layout ή ένα πολύ μεγάλο assembly είναι λίγο χρονοβόρο να πρέπει να κρύβουμε και να εμφανίζουμε και να ψάχνουμε τι και πώς είναι αυτό που θα στείλουμε. Επομένως, με μια πολύ απλή χρήση του εργαλείου Section by Plane στην καρτέλα PMI, υπενθυμίζω, μπορούμε να περιορίσουμε τη ζώνη την οποία εμείς θέλουμε να μοιραστούμε με κάποιον συνεργάτη μας και κάνοντας export το step να επιλέξουμε μόνο αυτή την περιοχή. Λοιπόν, όπως είπαμε, έχουμε ένα καινούριο format στο οποίο μπορούμε να εξάγουμε αρχεία, αλλά ταυτόχρονα έχουμε και ένα καινούριο format με το οποίο μπορούμε να εισάγουμε αρχεία και αυτό είναι το Revit. Ειδικά για όσες εταιρείες συνεργάζονται και δουλεύουν πολύ με αρχιτεκτονικά σχέδια ή με προμηθευτές οι οποίοι δουλεύουν πολύ με τα AutoCAD 3D κτλ, με το Revit, είναι ένας τύπος αρχείου ο οποίος μέχρι τώρα δεν μπορούσε να ανοίξει το Solid Edge και έπρεπε είτε να το ζητήσουμε σε κάποιο SAT, σε κάποια SAT μορφή, είτε σε κάποιο step το οποίο ήταν αρκετά περιοριστικό, γιατί και αυτά τα συστήματα δεν είναι τόσο ευέλικτα με αυτά τα format. Οπότε γενικά τα Revit αρχεία ήταν περιοριστικά στην επικοινωνία με το Solid Edge. Πλέον όμως, όπως βλέπουμε και με τις ρυθμίσεις, όπως έχουμε ας πούμε με Step ή Parasolid, έχουμε τις ίδιες ρυθμίσεις και δυνατότητες ανοίγοντας αρχεία Revit. Επομένως ελπίζω ότι και αυτό θα λύσει ένα σημαντικό κομμάτι επικοινωνίας με προμηθευτές και συνεργάτες, καθότι πλέον μπορούμε να ανοίγουμε, θα δούμε και ένα παράδειγμα, μπορούμε να ανοίγουμε τα αρχεία απευθείας από το Revit και να μην χρειάζεται να ψάχνουμε τρόπους μέσω τρίτων λογισμικών κτλ. Για να μπορέσουμε να ανοίξουμε κάποια βασικά μοντέλα τα οποία θέλουμε να δούμε από τους συνεργάτες μας. Λοιπόν, αυτά σε επίπεδο περισσότερο ήταν import-export, έτσι, οπότε έχουμε τα καινούργια format που είδαμε, έχουμε την καινούργια επιλογή με το export όσον αφορά τις τομές μας και πάμε να δούμε λίγο καθαρά πλέον επιλογές εντός του assembly. Έχουμε μια καινούργια εντολή, να δούμε λίγο κάποια exploded views καινούργια και από εκεί και πέρα να περάσουμε λίγο στο κομμάτι της καθαρής σχεδίασης, του mechanical design σε part και σε sheet metal. Ήδη αν κάποιοι από εσάς έχετε καταστήσει το 2026, είτε θα το δείτε από εδώ και πέρα, έχουμε την καινούργια επιλογή δίπλα στο assemble, έχουμε την εντολή
Magnetic Snap είναι, θεωρώ, για να το περιγράψω, σαν ένα καλύτερο flash fit. Δηλαδή, ενώ και το flash fit θεωρούμε ότι είναι μια γρήγορη επιλογή, καθώς αυτόματα αναγνωρίζει κυλίνδρους και μας δίνει ομοαξονικότητες, αναγνωρίζει επίπεδα και μας δίνει είτε mate είτε planar align αναλόγως στον προσανατολισμό του κομματιού. Θα δούμε τώρα στο παράδειγμα πως το Magnetic Snap ουσιαστικά συνδυάζει όλα αυτά που κάνει το flash fit και τα κάνει από μόνο του. Παραδείγματος χάρη, θέλουμε να τοποθετήσουμε το εξάρτημα αυτό και προφανώς πρέπει να ακουμπήσει κάπου πάνω στην εξωτερική λαμαρίνα, αλλά και να τοποθετηθεί στο κέντρο της τρύπας, έτσι. Άρα με τη νέα επιλογή το μόνο που χρειάζεται να κάνουμε είναι να τραβήξουμε ένα drag ουσιαστικά απλώς την επιφάνεια εκεί που θέλουμε να ακουμπήσει, και το εργαλείο αυτό μας δημιουργεί αυτόματα σχέσεις mate και axial align. Δηλαδή, να δούμε και ένα δεύτερο παράδειγμα, να δούμε λίγο και το μενού. Υπενθυμίζουμε ότι όταν είστε στο Parts Library, που πλέον το μενού του, όπως ανέφερα και πριν, είναι customizable, οπότε μπορείτε να βλέπετε ό,τι properties θέλετε για πιο εύκολη επιλογή των αρχείων. Αντίστοιχα, από το 3D Preview κάτω δεξιά, στρέφοντας το μοντέλο, είναι ο προσανατολισμός και η κατεύθυνση με το οποίο θα σας φέρει το κομμάτι μέσα στο Solid Edge όταν κάνετε drag and drop. Έτσι, οπότε μπορείτε να περιστρέφετε το κομμάτι σας από το 3D Preview κάτω δεξιά για να το φέρετε σε έναν έτοιμο προσανατολισμό και να το κάνετε πολύ πιο γρήγορα assembly. Άρα, φαίνοντας το καινούριο αρχείο αυτό και πηγαίνοντας στην επιλογή του Magnetic Snap, το οποίο να αναφέρω ότι αν όντως σας αρέσει και πιστεύετε ότι σας διευκολύνει πάρα πολύ, μπορούμε να το καθορίσουμε και σαν τον default τρόπο για να κάνουμε assembly καινούργια αρχεία. Δηλαδή, αντί να βγαίνει το assembly με το flash fit, να σας βγαίνει απευθείας το magnetic snap. Έτσι. Είναι μια ρύθμιση την οποία μπορούμε να κάνουμε από τα solid edge options. Οπότε βλέπουμε και στο μενού να το αναφέρουμε ότι έχουμε την επιλογή να κλειδώσουμε ή όχι τις περιστροφές. Έτσι. Δηλαδή, θα μας δημιουργήσει axial aligns, θέλουμε όμως να τα κάνει locked ή όχι. Έτσι. Οπότε με αυτό το κουμπί αποφασίζουμε αν θα είναι κλειδωμένες ή όχι οι περιστροφές, και εννοείται ότι από εκεί και πέρα μπορούμε εμείς να τα αλλάξουμε όλες τις σχέσεις τις οποίες δημιουργούνται. Οπότε βλέπουμε τώρα χαρακτηριστικά. Θα τραβήξουμε την επιφάνεια, έτσι, δεν χρειάζεται να τραβήξουμε τον κύλινδρο. Θα τραβήξουμε την επιφάνεια που θέλουμε και θα πούμε πού θέλουμε να ακουμπήσει στην φλάτζα αυτή που είχαμε τοποθετήσει μόλις. Οπότε αυτόματα δημιουργείται και το mate μεταξύ των δύο επιφανειών στις φλάτζες, αλλά δημιουργείται και η ομοκεντρία. Δηλαδή ουσιαστικά ενδεχομένως μπορώ, αφού δείξουμε τις υπόλοιπες επιλογές, να δείξουμε και ένα καλύτερο παράδειγμα με το Magnetic Snap, πιο αναλυτικό εννοώ, γιατί θεωρώ είναι ένα χρήσιμο καινούργιο εργαλείο. Οπότε αυτόματα ουσιαστικά το Solid Edge βάσει προσανατολισμού τοποθετεί το κομμάτι και δημιουργεί τις απαιτούμενες σχέσεις, οι οποίες κατά κύριο λόγο είναι είτε axial align, είτε mate, είτε planar align. Και εννοείται, δηλαδή κάτω αριστερά μετά, θα έχουμε πρόσβαση σε αυτές τις επιλογές και μπορούμε εμείς να τις αλλάξουμε όπως και αν θέλουμε. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά την καινούργια μας επιλογή του Magnetic Snap, και πάμε να δούμε κάτι το οποίο υπήρχε μόνο στο assembly και θεωρώ ήταν πάρα πολύ χρήσιμο. Πλέον έχουμε τη δυνατότητα να το κάνουμε και σε part, και μιλάω για τα configurations. Επομένως, μέχρι τώρα είχαμε την επιλογή να δημιουργήσουμε assembly configurations και να σώσουμε διαφορετικά configurations στο assembly για να έχουμε πιο εύκολη πρόσβαση, να κρύβουμε και να εμφανίζουμε αρχεία πολύ πιο εύκολα, αλλά επενθυμίζω και για να φορτώνουμε τα assembly με συγκεκριμένα configurations, οπότε να είναι πιο γρήγορο το φόρτωμα ουσιαστικά. Αν μιλάμε για μεγάλα assembly, παραδείγματος χάρη, αν έχουμε ένα ολόκληρο εργοστάσιο και θέλουμε να αλλάξουμε ένα μηχάνημα, δεν χρειάζεται να ανοίξω όλο το μεγάλο εργοστάσιο σαν assembly. Μπορώ να διαλέξω το configuration της συγκεκριμένης περιοχής. Οπότε να μου ανοίξει το αρχείο του μεγάλου assembly, αλλά να μου φορτώσει μόνο τα αρχεία τα οποία θέλω να επεξεργαστώ εκείνη τη στιγμή. Άρα την επιλογή του configuration πλέον την έχουμε και σε επίπεδο part και βλέπουμε πώς θα μπορούσαμε να διαχειριστούμε, παραδείγματος χάρη, αυτό το μεγάλο κομμάτι, τα πλαϊνά του οχήματος. Δηλαδή θα μπορούσαμε να έχουμε κάποιο configuration με τη χάραξη του ονόματος της εταιρείας, για παράδειγμα, ένα configuration μόνο το κείμενο, παραδείγματος χάρη, και ένα configuration με τα decals που αναφέραμε και πριν, με τα αυτοκόλλητα τα οποία μπορούμε να εισάγουμε. Και εννοείται ότι αυτά τα configurations, το default είναι χωρίς τίποτα, έχουμε πρόσβαση σε αυτά τα configurations και από το μενού, δηλαδή κάνοντας δεξί κλικ show hide, έχουμε την επιλογή
να διαλέξουμε ποιο configuration του αρχείου θέλουμε να εμφανίζεται μέσα στο assembly. Έτσι, οπότε και αυτό θεωρώ ότι είναι ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο το οποίο μπορούμε να αξιοποιήσουμε. Κάτι το οποίο ήταν πολύ δυνατό σε επίπεδο assembly, πλέον το έχουμε σαν επιλογή και εντός του part. Λοιπόν, επίσης καινούργια δυνατότητα σε επίπεδο exploded rendering options κτλ. Είναι η επιλογή Visual Explode. Πάμε να δούμε λίγο πώς δουλεύει και τι μπορούμε να κάνουμε με αυτήν. Έχουμε πρόσβαση είτε από το μενού View, έτσι απευθείας, άρα είμαστε στο μενού, Tools, έχουμε την εντολή Visual Explode, αλλά και όταν είμαστε μέσα στο μενού ERA, έχουμε ξανά την ίδια επιλογή εδώ, το Visual Explode, όπου ουσιαστικά αυτόματα το Solid Edge κάνει ένα γρήγορο Explode View. Εννοείται έχουμε επιλογές για τα βήματα και πόσο θα γίνει, δηλαδή ουσιαστικά από εκεί πέρα αρχίζει και σπάει όλο και περισσότερα επίπεδα της ιεραρχίας, και επί τόπου έχουμε και την επιλογή να δημιουργήσουμε και το configuration, έτσι. Γιατί ξανά και στο Exploded View έπρεπε σε προηγούμενες εκδόσεις να βγούμε από την όψη αυτή, να αποθηκεύσουμε καινούργιο configuration κτλ. Οπότε βλέπουμε πως εύκολα και αυτόματα με την καινούργια αυτή επιλογή δημιουργείται το δέντρο της έκρηξης, τέλος πάντων, να το πούμε έτσι. Οπότε μετά μπορούμε και να επέμβουμε και σε αυτό και να προσαρμόσουμε την όψη αυτήν όπως εξυπηρετεί εμάς καλύτερα. Οπότε για όσους από εσάς δουλεύετε, θεωρώ αρκετοί με τα Exploded Views αυτά, μπορείτε να δοκιμάσετε και αυτό το εργαλείο και να μας πείτε κατά πόσον σας εξυπηρετεί και διευκολύνει και επιταχύνει αυτές τις δημιουργίες των option. Λοιπόν, πάμε να δούμε επόμενη επιλογή. Λοιπόν, τώρα είναι, δεν ξέρω πόσοι ξανά, θα δούμε πριν αυτό που έλεγα, ότι ουσιαστικά πλέον από το Show Hide μπορούμε, επιλέγοντας το αρχείο, να διαλέξουμε ποιο configuration εκ των επιλεγμένων, των δημιουργημένων, θέλουμε να εμφανίσουμε. Παραδείγματος χάρη, θέλουμε να εμφανίσουμε το configuration με τα decals και αυτό είναι το οποίο θα τραβήξει. Έτσι. Άρα μπορούμε να παίξουμε κάπως παραμετρικά με όλα αυτά τα αρχεία πλέον, έχοντας διαφορετικά configurations. Σαν καινούργιες δυνατότητες επίσης στην επιλογή του part copy, τώρα μια πολύ χρήσιμη θεωρώ εντολή γενικά, όπου μπορούμε να τραβήξουμε σαν αναφορά τη γεωμετρία από κάποιο άλλο αρχείο, το οποίο όμως μέχρι τώρα ήμασταν περιορισμένοι στο να μπορούμε να επιλέξουμε μόνο τις γεωμετρίες αυτές καθεαυτές, δηλαδή μόνο τα design bodies και τα construction bodies. Πλέον όμως έχουμε την επιλογή να τραβήξουμε και τα συστήματα συνταγμένων, αλλά και τα επίπεδα αναφοράς, έτσι, κάτι το οποίο δεν ήταν δυνατόν σε προηγούμενες εκδόσεις, και να το συνδυάσουμε και με την δυνατότητα να γίνει απευθείας mirror. Δηλαδή δεν χρειάζεται να φέρουμε το αρχικό αρχείο, να φτιάξουμε το επίπεδο και να κάνουμε εκ των υστέρων mirror, split κτλ. Όλη αυτή την γνωστή διαδικασία. Επί τόπου μπορούμε να τραβήξουμε το αρχικό μας μοντέλο σαν μοντέλο αναφοράς, να φέρουμε τα συστήματα συντεταγμένων και τα επίπεδα αναφοράς τα οποία είχαμε δημιουργήσει, γιατί θέλουμε να τα επαναχρησιμοποιήσουμε, και επί τόπου να κάνουμε mirror ως προς ένα από τα βασικά επίπεδα. Άρα το νέο κομμάτι το οποίο θα μας δημιουργήσει πολύ πιο γρήγορα θα είναι καθρέφτης του προηγούμενου. Χαίρομαι που αρέσει ήδη σε κάποιους αυτή η καινούργια επιλογή, και φυσικά μπορούμε να εισάγουμε μετά αυτόνομα φυσικά το καινούργιο καθρεφτικό μοντέλο, και από εκεί και πέρα, εφόσον έχουμε τραβήξει και τα συστήματα συνταγμένων, εντάξει, θεωρώ δεν είναι σύνηθις τακτική το Match Coordinate Systems αυτή η επιλογή, αλλά γενικά εξυπηρετεί, και προσωπικά εγώ την έχω χρησιμοποιήσει αρκετά στο παρελθόν. Επομένως μπορούμε να στείλουμε τα κομμάτια μας βάσει συστημάτων συνταγμένων, ειδικά αν μιλάμε για λίγο πιο πολύπλοκες γεωμετρίες, οι οποίες δεν είναι εύκολο να τις τοποθετήσουμε με mates, Excel lines κτλ. Το να ταυτίζουμε συστήματα συνταγμένων είναι μια βιώσιμη, θεωρώ, επιλογή. Έτσι, ειδικά όταν δεν μιλάμε για κομμάτια τα οποία έχουν κίνηση και είναι για πιο στατικά. Λοιπόν, επομένως, φέρνοντας το καινούργιο καθρεφτικό μοντέλο, μπορούμε απλώς να κάνουμε ένα match τα συστήματα συνταγμένων στην απέναντι πλευρά πλέον, έτσι. Και εννοείται παραμένει συνδεδεμένο με το αρχικό, έτσι, δηλαδή το link
δημιουργείται και παραμένει με το αρχικό μοντέλο. Επομένως, αν αλλάξουμε κάτι εμείς στο αρχικό μας, στον αρχικό μας σχεδιασμό, φυσικά το καθρεφτικό αρχείο θα ενημερωθεί και θα αλλάξει. Έτσι. Οπότε να κρύψουμε ξανά τα coordinate system τα οποία εμφανίσαμε. Υπενθυμίζω από την προηγούμενη έκδοση στην εντολή assemble, να ξαναδείξω λίγο το μενού για να το τονίσουμε λιγάκι αυτό. Δεν χρειάζεται, αυτό γίνεται στην 25 έκδοση, έτσι. Άρα από την 25 έκδοση και μετά, αν θέλω να εμφανίσω τα συστήματα συνταγμένων ή τα επίπεδα την ώρα που κάνω assemble, και ενώ είμαι μέσα στην εντολή assemble, υπάρχει η καινούργια εντολή, η καινούργια επιλογή βασικά στην εντολή relationships που λέγεται show. Επομένως, ανοίγοντας εμείς, ας πούμε, θέλω να κάνω match coordinate system, έτσι, μπορώ να ανοίξω το show από εδώ και να εμφανίσω και τα συστήματα συνταγμένων και τα επίπεδα, έτσι, τα οποία αυτόματα κρύβονται με το που τελειώσει η εντολή assemble. Ενώ πιο παλιά θα έπρεπε να τοποθετήσω το κομμάτι, να το διαλέξω, να πατήσω show hide component, να εμφανίσω ό,τι από αυτά θέλω και μετά όταν τελειώσει τη δουλειά μου να τα ξανακρύψω. Ενώ πλέον μπορώ μέσα στην εντολή assemble να πατήσω την επιλογή του show, να μου δείξει αυτά που θέλω, να τοποθετήσω το κομμάτι μου εντός του assembly και μετά αυτόματα να εξαφανιστούν χωρίς να απαιτείται κάποια άλλη διεργασία από εμένα. Λοιπόν, τώρα πάμε αυτά και σε επίπεδο assembly, να δούμε λίγο και τις τελευταίες επιλογές που έχουμε σε design. Okay. Οπότε θα ξεκινήσουμε, βασικά η αλήθεια είναι αρκετά είναι σε sheet metal, οπότε έχουμε δύο καινούργιες επιλογές στο περιβάλλον του sheet metal. Να δούμε λίγο το κομμάτι εδώ. Η πρώτη επιλογή αφορά το etching, την εντολή etching, τη χάραξη δηλαδή κειμένου πάνω σε επιφάνειες, όπου πλέον αυτή η εντολή έχει ενισχυθεί και βελτιωθεί πάρα πολύ. Παραδείγματος χάρη θέλουμε να κάνουμε μια προβολή της χάραξης αυτού του κειμένου πάνω σε μια κεκλειμένη επιφάνεια, ας πούμε στο round το συγκεκριμένο. Οπότε βλέπουμε πώς γίνεται αυτή η προβολή, αλλά πλέον με τις καινούργιες εκδόσεις θα δούμε και πώς δυναμικά αλλάζει το κειμενάκι αυτό όταν εμείς αλλάξουμε τη γεωμετρία της λαμαρίνας μας. Άρα τραβώντας παραδείγματος χάρη αυτή την επιφάνεια σε οποιαδήποτε απόσταση, βλέπουμε πώς ανανεώνεται η προβολή αυτή. Έτσι. Άρα αλλάζουμε και το ράδιο για να δείξουμε μια ακόμα αλλαγή της γεωμετρίας και να δούμε πώς προσαρμόζεται ξανά εκ νέου η χάραξη του κειμένου πάνω σε αυτή την επιφάνεια. Κάτι το οποίο μέχρι τώρα δεν ήταν τόσο εύκολο και παραμετρικό, βλέπουμε πλέον πόσο πιο γρήγορο και παραμετρικό έχει γίνει. Καινούργια επιλογή επίσης, βλέπουμε σε order περιβάλλον στις τελευταίες εκδόσεις έχει εισαχθεί η καινούργια εντολή το multi-edge flange. Ελπίζω να τη χρησιμοποιείτε όσοι δουλεύετε σε περιβάλλον λαμαρίνας. Φυσικά μια πολύ γρήγορη υπενθύμηση, νομίζω η εντολή αυτή ήταν ή στην 24 ή στην 25 έκδοση, που μέχρι τότε αν θέλαμε ας πούμε να κάνουμε κάποια στρατζαρίσματα σε κάθε μία από αυτές τις επιφάνειες όπως έχουν γίνει, τώρα θα έπρεπε να κάνουμε την εντολή flange σε κάθε μία από αυτές τις γραμμές. Δεν μας άφηνε δηλαδή το SolidEdge να επιλέξουμε πολλές γραμμές μαζί, πολλές ακμές μαζί. Πλέον με την εντολή multi-edge flange έχω τη δυνατότητα να επιλέξω πολλαπλές ακμές για να δημιουργήσω στρατζαρίσματα. Αυτό όμως στην προηγούμενη έκδοση οδηγούσε συχνά σε αποτελέσματα όπως βλέπουμε τώρα, τα οποία δεν ήταν πρακτικά, δεν ήταν ρεαλιστικά. Έτσι. Δηλαδή είχαμε κάποια overlapping των επιφανειών, τα οποία προφανώς δεν είναι κατασκευάσιμα. Άρα, στην έκδοση 2026 έχει προσθεθεί η καινούργια επιλογή trimming, όπου βλέπετε ότι αυτόματα αναγνωρίζει που ενώνονται αυτές οι επιφάνειες. Να δούμε λίγο και την κάτω μεριά. Και κόβει τις επιφάνειες εκεί που πρέπει, προκειμένου βλέπουμε καθ' όλο το μήκος των στρατζαρισμάτων πώς έχει προσαρμόσει αυτές τις επιφάνειες για να μην δημιουργούνται τα κατασκευαστικά προβλήματα τα οποία είχαμε μέχρι και την προηγούμενη έκδοση. Λοιπόν, σαν καινούργιες εντολές και επιλογές εντός των εντολών στο CMetal ήταν αυτές οι δύο. Πάμε να δούμε επίσης μια καινούργια αρκετά δυνατή επιλογή, η οποία έχει προσθεθεί στην εντολή Extrude, σε μια από τις πιο βασικές μας εντολές σχεδίασης,
και συγκεκριμένα έχει προσθεθεί όταν προσθέτουμε υλικό. Έτσι. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα θέλουμε να προσθέσουμε στο βασικό μας κύλινδρο τα 4 κυλινδράκια ακόμα, τα οποία προφανώς περιμένουμε να προσθέσουν απλώς τους 4 κυλίνδρους. Υποθέτω ότι όλοι αυτό φανταστήκατε θα ήταν το αποτέλεσμα. Με όμως πλέον την καινούργια δυνατότητα που υπάρχει εντός του μενού Extrude και είναι το Thin Wall. Επομένως, επί τόπου μπορούμε, αντί να μας δημιουργήσει ένα συμπαγές extrusion, μπορεί να μας δημιουργήσει ένα extrusion το οποίο θα έχει συγκεκριμένο πάχος. Έτσι. Οπότε κάτι το οποίο είτε θα έπρεπε μετά εμείς να έχουμε σχεδιάσει 2 κύκλους, είτε θα έπρεπε να σχεδιάζαμε ένα extrude και μετά να κάνουμε ένα extrude cut, είτε ένα extrude και μετά ένα thin wall, μπορεί επιτόπου να συνδυαστεί σε μία εντολή, οπότε να είναι πολύ πιο γρήγορη και εύκολη και η επεξεργασία του μοντέλου. Οπότε δίνουμε ένα πάχος και μας δημιουργεί το extrude με συγκεκριμένο πάχος στα ατυχώματα. Και φυσικά αυτή τη στιγμή όλοι θα πείτε ναι, αλλά ο κεντρικός κύλινδρος διατρέχει μέσα από τους 4 καινούριους κυλίνδρους, οπότε δεν έχω κερδίσει και κάτι, γιατί το αποτέλεσμα προφανώς δεν είναι αυτό που θα ήθελα, πρέπει να κοπεί όλο. Φυσικά έχει ληφθεί υπόψη αυτό το σενάριο και υπάρχει και η επιλογή, όπως βλέπετε αρχικά, το end caps, άρα θα μπορούσε να είναι κούφιο μέσα, αλλά στις άκρες ουσιαστικά να μας κλείσει την αρχή και το τέλος της καινούργιας μας γεωμετρίας με το συγκεκριμένο πάχος το οποίο έχουμε δώσει εμείς, αλλά και αυτό που θα δούμε τώρα, την επιλογή Remove Inside Material, επομένως θα αφαιρέσει και όλο το πλεονάζον υλικό το οποίο υπάρχει εντός της κούφιας γεωμετρίας την οποία θέλουμε να δημιουργήσουμε. Λοιπόν, ξανά μια καινούργια επιλογή, Sessit Metal κατά κύριο λόγο νομίζω, και μιλάμε, αυτή η καινούργια εντολή υπάρχει και σε επίπεδο assembly αλλά και σε επίπεδο part, επομένως μπορούμε να δημιουργήσουμε και assembly features ή assembly driven part features όσοι δουλεύετε με αυτές τις επιλογές, και λέγεται tab and slot. Ουσιαστικά δημιουργεί γεωμετρίες για συνεργαζόμενα τεμάχια, για λαμαρίνες παραδείγματος χάρη, οι οποίες κουμπώνουν η μία με την άλλη, αντί να μπαίνουμε σε μια διαδικασία να φτιάχνουμε πολλαπλά δοντάκια και ανοίγματα σε κάθε ένα από τα 2 κομμάτια κατά μήκος, δηλαδή πολλά extrude με patterns και ούτω καθεξής. Η καινούργια επιλογή μας επιτρέπει τη δημιουργία αυτόματου pattern, ταυτόχρονα όμως αφαιρώντας υλικό από το ένα συνεργαζόμενο κομμάτι και προσθέτοντας υλικό στο άλλο συνεργαζόμενο κομμάτι. Έτσι, δηλαδή βλέπουμε ότι έχουμε διαλέξει ποια ακμή θα έχει τα tabs, θα προσθέσουμε δηλαδή υλικό, και ποια ακμή θα έχει τα slots, που θα αφαιρέσουμε δηλαδή υλικό. Οπότε δίνουμε πόσα κουμποματάκια θέλουμε, τι μήκος και τι πάχος θέλουν, τι απόσταση μεταξύ τους και το καθεξής, σαν να δημιουργούμε ένα pattern. Επομένως βλέπουμε πόσο και όλα αυτά μέσα στο περιβάλλον assembly, έτσι, δηλαδή είναι ένα assembly feature option και το συγκεκριμένο είναι part feature, δηλαδή θα μπορούμε να το βλέπουμε και εντός του part. Οπότε βλέπουμε πόσο πλέον με αυτή την καινούργια επιλογή γρήγορα μπορούμε να δημιουργήσουμε συνεργαζόμενα components, συνεργαζόμενα κομμάτια λαμαρίνας, τα οποία κουμπώνουν μεταξύ τους χωρίς να μπαίνουμε σε διαδικασίες δημιουργίας pattern, πολλών extrude και να ανοίγουμε δεύτερα κομμάτια με projections κτλ. Οπότε βλέπουμε και το τελικό κομμάτι πως έχει δημιουργηθεί. Αυτά γενικά. Να δείξουμε βασικά και 2 καινούργιες επιλογές. Θα ήθελα βέβαια σε ξεχωριστό βίντεο, δεν τις έχουμε συμπεριλάβει εδώ. Η μία αφορά το assembly και το φόρτωμα step αρχείων με τα internal components, και η άλλη αφορά μια καινούργια επιλογή η οποία είναι για κάμερα και και το keyshot, για όσους από εσάς δουλεύετε με φωτορεαλισμό. Είναι μια επιλογή την οποία την έχει το keyshot, δεν ξέρω πόσοι από εσάς δουλεύετε με keyshot και φτιάχνετε animations κτλ. Το keyshot έχει μια επιλογή την οποία τη λέει walkthrough, όπου ουσιαστικά μπορεί να φορτώσει κάποιος το τρισδιάστατο μοντέλο του και να περιηγηθεί, δηλαδή να ορίσει κάποιο ύψος, παραδείγματος χάρη εγώ ένα 80, ας πούμε ένα μέσο ύψος ματιών, και να περιηγηθεί
εντός του τρισδιάστατου μοντέλου του με το πληκτρολόγιο ή με κάποιο joystick και να δει ουσιαστικά μέσα από τον υπολογιστή να έχει μια καλύτερη απεικόνηση ουσιαστικά και αντίληψη του χώρου. Έτσι. Ήταν αρκετά εντυπωσιακό για όσα από σας το έχετε δοκιμάσει. Αυτή η επιλογή πλέον υπάρχει και εντός του Solid Edge. Επομένως, να δούμε ένα τέτοιο παράδειγμα. Λοιπόν, άρα όπως είπαμε, η επιλογή αυτή λέγεται Walkthrough και μας επιτρέπει να προσεγγίσουμε από μια πιο ρεαλιστική γωνία και λήψεις ουσιαστικά τα μοντέλα μας, οπότε να έχουμε λίγο καλύτερη αντίληψη του χώρου και του τι συμβαίνει και τι γίνεται, τι έχουμε σχεδιάσει ουσιαστικά, έτσι, γιατί προφανώς όταν σχεδιάζεις κάτι στο οποίο θα μπεις κιόλας μετά είναι διαφορετικό να το βλέπεις από μακριά και σαν ένα απλό 3D, είναι αλλιώς όμως να μπεις εντός εισαγωγικών μέσα στο σχέδιό σου. Οπότε βλέπουμε την καινούργια επιλογή στην καρτέλα View, βλέπουμε τα βηματάκια αυτά, την καινούργια μας εντολή, το walkthrough, όπου ουσιαστικά μπορούμε να καταγράψουμε, δηλαδή να δημιουργήσουμε animation από το Solid Edge της περιήγησης τις οποίες θα κάνουμε. Μπορούμε να αποθηκεύσουμε τις όψεις τις οποίες θα δημιουργήσουμε. Από εκεί πέρα στο μενού μας βλέπουμε όλα αυτά. Τώρα η κίνηση γίνεται είτε με το πληκτρολόγιο είτε με κάποιο και joystick. Έτσι, δηλαδή μπορούμε να συνδέσουμε κάποιο joystick για να είναι λίγο πιο ομαλή η κίνησή μας στο χώρο. Οπότε μπορούμε να ορίσουμε πόσο γρήγορα ή πόσο αργά θέλουμε να στρίβουμε και να κουνιόμαστε με την κάμερά μας εντός των σχεδίων μας και ποιος είναι ο κάθετος άξονας, δηλαδή ποιος σχεδιαστικός άξονας αφορά το ύψος, έτσι, καθορίζει το ύψος. Πάμε λίγο πιο. Όλες αυτές τα βήματα ουσιαστικά τα οποία θα κάνουμε εμείς μπορούμε να τα καταγράψουμε στο Animation Editor, το οποίο σημαίνει φυσικά ότι μπορούμε να αποθηκεύσουμε, όπως είπα και πριν, και ένα βιντεάκι πατώντας επίσης το κουμπί H μας βγάζει τα hotkeys, έτσι, δηλαδή βλέπετε με το W προχωράμε, με το S, με το E κτλ. Για να μας κατευθύνει στο πώς μπορούμε να κινηθούμε εντός του μοντέλου μας. Άρα, όπως έλεγα και πριν, μπορούμε να αποθηκεύσουμε αυτό το βίντεο μέσω του Animation Editor του Solid Edge ή να το εξάγουμε στο Keyshot. Θα δούμε αποτέλεσμα και από τα δύο. Οπότε, στην περίπτωση τη μία κινούμαστε, μπορούμε να περιστραφούμε εντός των τρισδιάστατων σχεδίων μας. Έτσι. Πολύ πιο ρεαλιστικά από το να πηγαίναμε απλώς με το ποντίκι και να αποθηκεύσουμε εν τέλει τη συγκεκριμένη κίνηση που κάναμε και να δούμε λίγο αποτελέσματα και από τα δύο. Επομένως, όπως βλέπουμε, αποθηκεύεται αυτό το πράγμα στο Animation Editor και να δούμε αποτελέσματα και από τα δύο βίντεο. Λοιπόν, Generating Movie, οπότε στην αρχή το αποτέλεσμα είναι από το Solid Edge Animation Editor, οπότε βλέπουμε πώς φαίνεται μια τέτοια κίνηση απευθείας αν έχει γίνει export από το Solid Edge και θα δούμε στη συνέχεια και πώς θα φαινόταν αυτή η ίδια κίνηση έχοντας πλέον κάνει export αυτό το βιντεάκι στο Keyshot, έχοντας βάλει τα απαιτούμενα υλικά και έχοντας δημιουργήσει αυτό το ίδιο βίντεο από το Keyshot. Έτσι. Οπότε για όσους από εσάς δημιουργείτε τέτοιου είδους βίντεο, τέτοιου είδους εμπορικά στοιχεία, θεωρώ ότι είναι μια επιλογή η οποία υπήρχε μόνο στο Keyshot και ήταν και χρονοβόρα και θεωρώ ότι θα μπορέσει να σας βοηθήσει πάρα πολύ. Και κάτι τελευταίο για την σημερινή μας παρουσίαση είναι η επιλογή, όπως είπα, για τα internal components. Επίσης θεωρώ μια πάρα πολύ χρήσιμη εντολή, ειδικά για όσους σας στέλνουν step και γενικά τρίτες μορφές αρχείων, ειδικά όταν αυτά τα αρχεία είναι μεγάλα. Έχουμε παρατηρήσει ότι όταν θέλουμε να τα ανοίξουμε, προφανώς απαιτείται αρκετός χρόνος πολλές φορές προκειμένου να φορτώσει το Solid Edge αυτό το step αρχείο, παραδείγματος χάρη. Αυτό συμβαίνει γιατί την ώρα που το Solid Edge ανοίγει το step αυτό αρχείο, δημιουργεί παράλληλα τα αρχεία στα Windows, έτσι, δηλαδή ανοίγει και σώζει, και γι' αυτό το λόγο παίρνει όλο αυτό το χρόνο. Σε κάποια από τις τελευταίες εκδόσεις, πάνε 2-3 εκδόσεις πλέον, έχει προσθεθεί η επιλογή του
internal components, το οποίο τι σημαίνει ότι ουσιαστικά το Solid Edge δημιουργεί μόνο το assembly. Έτσι, οπότε αν πάμε στα options, θα πάμε στα options ανοίγοντας ένα step ή ένα Parasolid αρχείο, έχουμε την επιλογή να δημιουργήσουμε internal components. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν δημιουργούνται όλα τα αρχεία την ώρα που ανοίγουμε το step, δημιουργούνται εσωτερικά του assembly, οπότε ο χρόνος που απαιτείται για να φορτώσει το step αυτό αρχείο είναι, αν όχι μπορεί και ο μισός και ακόμα γρηγορότερο σε πολλές περιπτώσεις. Το θέμα με το συγκεκριμένο ποιο ήταν όμως? Ότι κάποια στιγμή εμείς μπορεί να θέλαμε να σώσουμε εν τέλει αυτά τα αρχεία, γιατί τα χρειαζόμαστε. Το φορτώσαμε, το είδαμε, τώρα θέλουμε όμως να σώσουμε και όλα τα αρχεία. Η μόνη επιλογή που υπήρχε μέχρι τώρα ήταν το Publish Components, Publish Internal Components, έτσι, το οποίο έσωζε, δηλαδή το βήμα το οποίο είχαμε παραλείψει εμείς στην αρχή, κάποια στιγμή έπρεπε να το κάνουμε προκειμένου να δημιουργήσουμε αυτά τα αρχεία. Άρα, τι νέο υπάρχει στην καινούργια έκδοση? Να δούμε ξανά λίγο, επειδή όσο μιλάγα εγώ πέρασε στο background. Έχουμε την επιλογή, βλέπουμε εδώ τα internal components, έτσι, άρα όλα αυτά που βλέπουμε, δεν υπάρχει κανένα δημιουργημένο αρχείο αυτή τη στιγμή στα Windows, είναι όλα εικονικά φορτωμένα εντός του assembly. Μπορούμε να σώσουμε, να κάνουμε publish δηλαδή, μόνο τα αρχεία τα οποία επιλέγουμε εμείς. Έτσι. Άρα από το να χάσουμε ξανά πάρα πολύ χρόνο για να σώσουμε όλα τα αρχεία προκειμένου να επεξεργαστούμε ένα, μπορούμε να κάνουμε save as selected model και ουσιαστικά να κάνει publish μόνο το συγκεκριμένο αρχείο το οποίο θέλουμε εμείς. Βλέπετε δηλαδή, έχουμε ανοίξει το step αρχείο, έχει δημιουργηθεί το assembly και έχουμε κάνει publish μόνο το αρχείο το οποίο επιλέξαμε εμείς. Και extra, εκτός από αυτό δηλαδή, ότι μπορούμε να διαλέξουμε ένα αρχείο και να κάνουμε save as selected model και να κάνουμε publish το συγκεκριμένο, στην εντολή publish internal components, που υπενθυμίζω είναι ο μόνος τρόπος για να δημιουργήσουμε ουσιαστικά τα αρχεία, αυτή που βλέπουμε τώρα. Έχουμε όμως τώρα την επιλογή, την extra, να επιλέξουμε εμείς από εδώ δεξιά που λέει Publish Component, ποια θέλουμε και ποια δεν θέλουμε να γίνουν Publish. Έτσι, οπότε μπορούμε πλέον με δύο τρόπους να επιλέξουμε ποια αρχεία θέλουμε να δημιουργηθούν και ποια όχι, και ποια θέλουμε δηλαδή να παραμένουν ως internal components. Να γίνει και το Publish, επιλέγουμε τα αρχεία μας και θα δούμε, θα σωθούν αυτά που θέλουμε και τα υπόλοιπα φυσικά εντός του μενού του Solid Edge έχουν παραμείνει, κάποια δηλαδή από αυτά έχουν παραμείνει internal components, ενώ κάποια άλλα, αυτά που επιλέξαμε εμείς, έχουν δημιουργηθεί τα αντίστοιχα αρχεία στα Windows και μπορούμε εμείς να τα πειράξουμε κανονικά. Λοιπόν, αυτά νομίζω ότι ήθελα να σας πω σήμερα σαν νέες δυνατότητες του Solid Edge 2026. Θεωρώ ότι ήταν αρκετά πραγματάκια, θεωρώ ότι είδαμε κάποιες αλλαγές οι οποίες τις περιμέναμε καιρό και κάποιες λειτουργικότητες οι οποίες ήταν καιρός να προσθεθούν και προσθέθηκαν. Ελπίζω και εσείς άμεσα να μπορέσετε να τα χρησιμοποιήσετε όλα αυτά τα καινούργια εργαλεία τα οποία είδαμε. Εννοείται, επειδή είδαμε τώρα πολύ γρήγορα όλες αυτές τις επιλογές, αν θέλετε να ξαναμιλήσουμε και πιο προσωποποιημένα με τον καθέναν σας, να δούμε πιο συγκεκριμένα, να αφιερώσουμε λίγο χρόνο, δηλαδή να επενδύσουμε λίγο χρόνο για να μάθουμε καλύτερα αυτά τα εργαλεία. Θα χαρούμε πάρα πολύ να επικοινωνήσετε μαζί μας και να οργανώσουμε κάποια 1-2 ώρες για να αναλύσουμε λίγο καλύτερα τις καινούργιες αυτές τις επιλογές. Και εννοείται, ελπίζω από την επικοινωνία μας από εδώ και πέρα να έχουμε και κάποιο feedback κατά πόσον σας εξυπηρέτησαν όλες αυτές οι καινούργιες επιλογές, ή ακόμα εννοείται και εσείς αν θέλετε κάτι καινούριο, κάποια καινούργια επιλογή που την περιμένετε ακόμα, να τη συζητήσουμε, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε σε επίπεδο αίτησης στη Siemens, με την ελπίδα ότι θα το δούμε σε κάποια άμεση καινούργια έκδοση. Οπότε θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τον χρόνο σας και την συμμετοχή σας σήμερα στο πρώτο webinar που έχουμε κάνει εδώ και καιρό για το Solid Edge. Και ναι, να τονίσω ότι έχουμε κάνει και μια καταγραφή του σημερινού, οπότε και για όσους θέλουν να το ξαναδούν είτε έχουν κάποιους συναδέλφους που δεν πρόλαβαν να το δούνε, θα σας στείλουμε και ένα link για να μπορέσετε να ξαναδείτε ή να στείλετε στις συναδέλφους σας το βίντεο να το δούνε και αυτοί, και θα χαρώ να ξαναμιλήσουμε για ό,τι σας προβληματίζει σχετικά με την καινούργια έκδοση του Solid Edge. Αυτά από μένα. Σας χαιρετώ, καλό απόγευμα
και ελπίζω σύντομα να τα ξαναπούμε. Καλό απόγευμα.